Μισό λεπτό, Δημήτρη. Ήταν περίπου στα 150 άτομα και ακόμα και φώναζε τους γνωστούς που έβλεπε συναδέλφους. Ελάτε, είμαστε τελευταίοι γιατί οι πλόγες πλησίαζαν να καούν και να, οι τελευταίοι να πηδήξουν στη θάλασσα. Και ο φίλος του, όπως γνώρισε, φοβόταν. Και από εκεί μετά... Χτύπησε ο σύζυγός σας για να στην προσπαθιά έχεις άκρη. Ο σύζυγός σας, το όνομα του είναι? Καλωδικός. Πάλι. Δεν κοιμότανε στην Ταλίκα, ήταν πάλι όταν έπιασε το πλοίο. Παιδιά, έπιασε από τις 4.30 από τους καπνούς οι άνθρωποι, αν έπρεπε χωρίς κανένα συναγερμό, όπως να τους από το κινητή. Ας ήταν 50, συγγνώμη, είπε ο σύζυγός σου, δεν χτύπησε συναγερμός. Όχι, το άκουσαν από το πλήρωμα που έδωκαν πανικόβλητοι και είπαν ότι κάτι συναγερμό. Όλοι εκείνοι οι 150 που μείνανε πίσω, δεν πήγε άλλο πλοίο ή άλλο μέσο να τους σώσει. Τι σας είπε? Από τους τελευταίους, ναι. Τους σύλληψε, μιλάμε τα ξημερώματα σήμερα. Ναι. Ο τελευταίος στρατιώτης μου, από ό,τι μου είπε, έβλεπε πλοία, αυτό το οποίο ήταν το σπίτι, όπως το λέγανε, τα παιδιά, αλλά δεν μπορούσε να προσεγγίσει αυτό που έκανα από την αρχή. Δεν μπορούσε, οπότε μόνο αυτό το σούπερ πουλμά, ναι. Συνέχισε να καίγεται αυτό το πλοίο, γιατί μας είπαν κάποια στιγμή ότι είχε... Αφού είχαν πλησιάσει η στάση στα πόδια τους, είχαν μείνει σε όλες τις ανεργάσεις. Λιώσανε. Έρχεται με το 103. Σας είπα, είπε πάλι. Ελάτε λιγάκι κοντά μας. Ο τελευταίος, όπως σας είπα, ήταν φίλος και τον φώναξε. Έλα να φύγουμε, γιατί δεν βλέπω φως. Τελειώσαμε. Τι άλλο σας είπε, βάλε. Τι ώρα έγινε αυτό? Ένα χάος. Συγκεκριμένα, τι να λέμε τέτοια. Ένα χάος. Καμία μέρη είναι από τους Ιταλούς. Έσπαγαν πρώτες, άφηναν γυναίκες και παιδιά. Απολύθατε και τους πλώτσανε προς τη φωτιά και να φύγουν οι άνθρωποι. Έγινε μάχη, δηλαδή για το ποιος θα σωθεί, για το ποιος ζώνει αυτός ο δίποτα. Δεν υπήρχε από το πλήρωμα κάτι. Το όνομά σας.